την ταμπέλα αυτή. Αυτή την ταμπέλα εδώ. Γιάννη αριστερά, Την ταμπέλα αυτή, δες πού τη βάλαμε. Το έχεις ξαναδεί αυτό το πράγμα. Μέσα στο δρόμο να τη φυτέψουν. Σοβαρά. Πού είναι αυτό? Στο Λάι, ας πάρω πριν το πάρει στο... Μπράβο. Αφού είναι τυφλός έτσι. Λοιπόν, εδώ τι κάνουμε. Για πλάτηση εδώ πέρα. Κοιτάξτε, είναι εδώ ο δρόμος τώρα. Εδώ τι κάνουμε, πες μου. Εδώ τηλεφωνάνε οι οδηγοί μεταξύ τους, αν είδες στερεές και ρωτάνε αν έρχεται από εδώ ή όχι. Ναι, και αν έρθει μια γουρούνα που πας. Κάτω από τις οικίες, έχω παρκάρει κάτω από τις οικίες για να περάσει άλλο λεωφορείο και μετά ξαναπάμε κάτω. Ορισμένες φορές που περιμέναμε να κατεβάσουν κόσμο, πώς το λένε το ξενοδοχείο δεξιά? Χερσόνησος Village. Ωραία. Σταματάμε, εγώ έχω σταματήσει εδώ με διόροφο να ψάχνω εγώ με επιβάτες από πάνω από τη ρεσεψιόν. Και ένα αγκασμένος οδηγός να περιμένει γιατί οι άλλες δεν είχαν. Δεν ξέρουν να περιμένουν εδώ πέρα. Εδώ κάτω εντωμεταξύ, αν κοιτάξετε κάτω, έχουν βρει λεωφορεία. Εδώ είναι. Από το πίσω μέρος του λεωφορείου, από το προφυλακτήρα. Η ανηφόρα αυτή για να βγει διόροφο λεωφορείο ή και 50 φορτωμένο είναι ό,τι μαρτύριο μπορεί να υπάρχει. Εκεί πέρα υπάρχει ένα σημείο, είναι περίπου στα 10 με 15 μέτρα. Εδώ αριστερά σας. Αυτό θέλω να το δείτε τώρα. Αν τυχόν αυτό το σημείο εδώ μπαζωθεί, γιατί είναι μάλλον προφανώς της ξεχτέα. Γιάννη, σταμάτησε παρακαλώ εδώ. Εδώ αν μπαζωθεί ή καθαριστεί από εδώ πέρα λίγο, ώστε να μπορεί ένα λεωφορείο να πηγαίνει λίγο δεξιά στην ανηφόρα, γιατί εδώ πέρα θα φανταστείτε ότι ανεβαίνουν, ο οδηγός ανεβαίνει απάνω το λεωφορείο, ξανακατεβαίνει πίσω, γιατί έρχεται άλλο και το κάνει αυτό 4 φορές. Η μόνη λύση αυτή τη στιγμή, δείτε το, είναι να μπαζωθεί εδώ πέρα, να καθαριστεί αυτό, να μπαίνει μέσα το λεωφορείο και να καθαριστεί από εδώ πέρα, ώστε τα λεωφορεία πάνω κάτω να μπορούν να μπορούμε να κάνουμε. Από εδώ δεν έχει δρόμο από εδώ είναι το Χερσόνησος Μάρης. Έτσι, έχουμε πρόβλημα από κάτω, θα τη δούμε τώρα, γιατί έχει κουφώσει ο δρόμος, είναι πάρα πολύ επικίνδυνα, θα πέσει λεωφορείο. Εδώ υπάρχει μια λύση για το Χερσόνησος Μάρης, το οποίο μπορεί να φορτώνει και από εδώ πέρα τους πελάτες. Του το είχαμε πει το κοινό να κάνει την είσοδο από εδώ, αλλά αυτό πρέπει να γίνει κάποια παρέμβαση από το Δήμο. Κάτι. Δεν γίνεται. Τώρα, αν μου βάλουν εμένα ο Δήμος ένα απαγορευτικό, εκεί πέρα θα σου πω αν το κάνει. Να βάλει ένα απαγορευτικό, τα απαγορεύεται να περνάνε τα λεωφορεία. Πάνω από 3,5 τόνους. Να βάλει ένα σήμα. Είδες όμως τι λέει, το είχαν πει αλλά δεν θέλει. Δηλαδή ο ίδιος ο ξενοδόχος δεν θέλει, γιατί πρέπει να αλλάξει κάτι μέσα στο... Και εδώ, συγγνώμη Γιάννη, και εδώ ίσως, ποιο είναι αυτό? Και εδώ, αυτό είναι κάποιο, δεν ξέρω, εδώ ίσως θα μπορέσει να μπει κάτι, γιατί και τα γιοταχή που κατεβαίνουν κάτω βρίσκουν καμιά φορά και μας διευκολύνει ώστε όταν συνδεθούμε με γιοταχή να μπορεί να δώσουμε προτεραιότητα ή να περάσουμε εμείς και να μπει το γιοταχή λίγο δεξιά. Εδώ πέφτει φαζάρι με τους... Φαζάρι γίνεται, ναι. Και αυτό που γίνεται τώρα γίνεται γιατί είναι περιφραγμένο. Αν ήταν περιφραγμένο δεν μπορούσε να το κάνει. Αν το βάλετε σωστά μια περίφραξη, τελείωσες. Εδώ τώρα καθάρισμα όλο αυτός ο δρόμος, ειδικά που συνδέει Ανισαρά με Χερσόνησο, έπρεπε τα δέντρα αυτά είναι όλο. Η γωνία αυτή καθαρίστηκε. Πέρυσι θυμάμαι και ευχαριστούμε πολύ το Δήμο Χερσονήσου. Ούτως ή άλλως θα πάω στο Χερσόνησο. Δεν μπορεί να βγούμε μετά από... Εμείς θα πάμε τώρα κάτω εκεί. Θα πάμε αναγκαστικά, αλλά πώς θα βγούμε? Και θέλουμε να δείξουμε και το κούφωμα. Το κούφωμα θα βγεις τώρα που θα παίρνουν τη στροφή να πάρεις από κάτω. Ναι, θα με αφήσει εμένα. Γιατί τώρα έχουν κάνει. Πρέπει να βγούμε για το δούμε. Αυτό έχουν κάνει εδώ πέρα και έχουν σηκώσει λίγο το τυχείο και θα έχουμε πρόβλημα στα αυτοκίνητα που έχουν καθρέφτες έτσι. Έχουν βάλει και γυαλιά πάνω στην κόρη. Ναι, περνούσε έμπαινε μέσα. Η παλιά ήταν. Τώρα με τον τοίχο θα έχουμε πρόβλημα εδώ πέρα. Έτσι. Για να σου το ελάτε εδώ.
Περίμενε, σιγά σιγά. Προχώρα. Γιάννη. Αυτό που κάτω είναι στα μπροστά, καθένα.